Μαζί μας ο Δήμαρχος Μεσσηνής, να τον καλησπέρισουμε. Καλησπέρα, κύριε Δήμαρχε. Καλησπέρα, κύριε Γαλλόπουλε. Χριστός Ανέστη και χρόνια πολλά σε όλους. Χρόνια πολλά. Πολύ δύσκολες στιγμές. Πριν από ένα μήνα τα λέγαμε στο ίδιο μοτίβο για τις παρεμβάσεις που πρέπει να υπάρξουν για να διορθωθεί η κατάσταση στην αγορά. Όμως φαίνεται ότι δεν έγιναν και πολλά πράγματα. Είναι μια κατάσταση εξαιρετικά δύσκολη. Θα έλεγα όχι εξαιρετικά δύσκολη. Θα έλεγα ότι η κατάσταση έχει γίνει τραγική για τους αγρότες μας. Ενώ αρχές Μαρτίου, όπως είπατε, είχαμε ενημερώσει εγκαίρως το αρμόδιο Υπουργείο, ύστερα και από τη συγκέντρωση και την επαφή που είχα κάνει με τους αγρότες, με τον εμπορικό κόσμο, με συλλόγους, όπου είχαμε θέσει το πρόβλημα και μάλιστα είχαν εντοπίσει τους κινδύνους που είχε αυτή η περίοδος για την παραγωγή της πατάτας. Φαίνεται ότι το Υπουργείο αδράνησε σε κάποια πράγματα και τολμώ να πω ότι δεν επέδειξε μία ετοιμότητα προσαρμογή στα νέα δεδομένα που μας επέβαλε ο κορονοϊός. Για παράδειγμα θα πω, γιατί πλέον δεν πρέπει να κρυβόμαστε και πρέπει να λέμε την αλήθεια, ότι δεν δημιούργησε συνθήκες καλύτερες της δυνατότητας εμπορίας με μια ομαλότητα της τοπικής παραγωγής. Αυτό σημαίνει ότι θα έπρεπε να σταματήσουν, δεν ξέρω τον τρόπο εγώ, αλλά ήταν το αυτονόητο να στηριχτεί η ελληνική παραγωγή, ο πρωτογενής τομέας. Θα μπορούσε το Υπουργείο από τη στιγμή που υπήρχε έκτακτη ανάγκη και ήταν λογικό η ζήτηση να είναι μειωμένη, λόγω ότι είναι κλειστά τα ξενοδοχεία, οι ταβέρνες, η εστίαση γενικότερα. Επομένως, θα ήταν μικρότερη ζήτηση. Αλλά δεν θα έπρεπε να μπουν μέσα στο εμπόριο οι πατάτες οι ξένες. Είναι αυτονόητο αυτό. Έπρεπε να βρει τρόπο το Υπουργείο να το κάνει. Δεν είναι δυνατόν τώρα ο παραγωγός να έχει στο χωράφι την πατάτα του και δίπλα στο σούπερ μάρκετ να βλέπει πατάτες Αιγύπτου και πατάτες ξένες με ένα 20, ένα 30 Κύπρου, παραδείγματος χάρη, είδα προχθές εγώ, γιατί έχω τα δελτία τριών ημερών, παρακολουθώ την κίνηση των πατατών σε όλα τα σούπερ μάρκετ. Ένα 30 η πατάτα Κύπρου και δίπλα ο άλλος να μην μπορεί να την πουλήσει. Άρα αυτό ήταν το αυτονόητο που θα έπρεπε να κάνει το Υπουργείο αμέσως μόλις μπήκαμε σε αυτή την περίοδο. Και δεύτερον, δεν λειτουργήσε όπως τα προσδοκούσαν το Υπουργείο και όλοι μας το σύστημα πάταξης της εσκροκέντριας που έχει πολύ το αρμόδιο Υπουργείο. Όταν έχουν 20 λεπτά οι πατάτες, 25, και φεύγουν και φτάνουν στο 1 ευρώ, όπως είπατε και εσείς, και 1,30, κατανοεί κανείς ότι μιλάμε για μια δραματική κατάσταση. Κάποιοι παίζουν στις πλάτες των παραγωγών. Αυτό είναι εξωφρενικό πραγματικά και το Υπουργείο θα έπρεπε να δείξει την απαραίτητη προσοχή σε αυτό το θέμα. Είναι πραγματικά 25 λεπτά τώρα στο χωράφι και στο διπλανό σούπερ μάρκετ 100 μέτρα από το χωράφι να έχει ένα 20 και 95 λεπτά και ένα 30. Δηλαδή, πώς να μην τρελαθεί ο παραγωγός. Αυτή τη στιγμή ο παραγωγός της πατάτας καταστρέφεται πραγματικά. Βέβαια, όλοι βιώνουμε μια κρίση, μια οικονομική κρίση, αλλά το θέμα με την παραγωγή της πατάτας έχει την ιδιαιτερότητα ότι έχει ένα πολύ ακριβό κόστος παραγωγής. 800 με 1000 ευρώ. Καταλαβαίνετε, δηλαδή, ο άλλος έχει 20-25 στρέμματα, που είναι μια μικρή έκταση, να βγάλει 7-8-10 χιλιάδες για να περάσει τη χρονιά και αυτή τη στιγμή αναγκάζεται να μπει μέσα. Καταλαβαίνετε ότι είναι τραγικό, ειδικά και για τους παραγωγούς, οι οποίοι έχουν σαν κύριο έσοδο την παραγωγή και την καλλιέργεια της πατάτας. Φαντάζομαι ότι πρέπει να υπάρξουν συντονισμένες κινήσεις όλοι μαζί, με αυτοδιοικητικοί βουλευτές, τοπικοί παράγοντες, έτσι ώστε να δούμε τι θα γίνει. Ναι. Χρειάζεται μια συμμαχία και πρέπει να λειτουργήσουμε άμεσα. Εγώ δεν είμαι από τους ανθρώπους που θα αρχίζω να λέω για σχεδιασμό για του χρόνου. Πιστεύω ότι επιβάλλεται αυτή τη στιγμή όλοι αυτοί που αναφέρατε να συστρατευτούμε και να διεκδικήσουμε πράγματα για τους αγρότες μας. Ένα από τα θέματα που πρέπει να εξετάσουμε και αυτό τον σκοπό είχε η επιστολή που έστειλα προς τις διοικήσεις των σούπερ μάρκετ των υπεραγορών σε πανελλαδικό επίπεδο προχθές, ώστε να μπορέσουν να βάλουν παραπάνω ποσότητες όσοι βάζουν πατάτες ντόπιας ή μερικοί που δεν έχουν βάλει καθόλου πατάτα ντόπια να τις βάλουν μέσα στη γραμμή πώλησης. Είναι αυτονόητο ότι πρέπει όλοι να βοηθήσουμε γιατί τα σούπερ μάρκετ, οι υπεραγορές στηρίζονται από τις τοπικές κοινωνίες 12 μήνες το χρόνο. Επομένως και αυτοί πρέπει να δείξουν τώρα μια ευαισθητοποίηση και να απλώσουν χέρι βοηθείας στην τοπική παραγωγή, στον πρωτογενή τομέα. Γι' αυτό πρέπει να υπάρξει παρέμβαση, όπως είπατε και εσείς, και χρειάζεται αυτή να είναι συμμαχική όλων μαζί. Δεν χωράνε εδώ ούτε άλλες. Σε καμία περίπτωση. Η πολιτική εδώ δεν χωράει. Ο καθένας να κάνει τη δική του πολιτική για ιδίων όφελος. Εδώ πέρα είμαστε όλοι μαζί για να στηρίξουμε τους αγρότες μας. Γιατί στην ουσία, στηρίζοντας τους αγρότες, στηρίζουμε τον τόπο μας.
Επομένως δεν έχουμε περιθώρια για τέτοιες επιλογές. Εξάλλου οι πολιτικές πρέπει να φέρουν αποτελέσματα. Πολιτικές χωρίς αποτελέσματα δεν είναι πολιτικές. Σωστά το σημειώνετε. Λοιπόν, πάμε λίγο, επειδή όπως και να το κάνουμε τρέχει μια διαδικασία όλες αυτές τις μέρες και υποστήριξης και κινητικότητας και από τους Δήμους στην όλη υπόθεση της πανδημίας στην οποία ζούμε. Γραμμή υποστήριξης από τον Δήμο, το 15115. Η σύσταση προς πολίτες είναι συγκεκριμένη, φαντάζομαι, πια. Είναι πρωτοποριακό. Είμαι πολύ χαρούμενος που εδώ και δύο μέρες λειτουργεί αυτός ο πενταψήφιος αριθμός. Το 15115 πλέον πρέπει να μπει στη συνείδηση του κόσμου ότι θα είναι εφεξής το νούμερο το οποίο θα απευθύνεται, στο οποίο θα καλείται να θυμάται το 15115 για να μπορέσει να καταθέσει το πρόβλημά του και εμείς άμεσα να του δώσουμε τη λύση. Δεν είναι μόνο τώρα την περίοδο την έντονη του κορονοϊού, όπου πραγματικά ειδικά οι μεγαλύτεροι άνθρωποι έχουν ανάγκη και απαγορεύεται να βγουν από το σπίτι, επομένως χρειάζονται τη βοήθεια και τη στήριξη και των Δήμων, αλλά και για τη μετέπειτα περίοδο. Αυτός ο πενταψήφιος αριθμός, το 15115, θα υποστηρίζει τις κοινωνικές δομές του Δήμου μας. Και χρειάζεται οι πολίτες λοιπόν να κάνουν το αυτονόητο, να πάρουν σε αυτόν τον πενταψήφιο πολύ απλό αριθμό, 15115, από το σπίτι να συμβουλευτούν. Μην ξεχνάμε ότι τρέχουν και μια σειρά από ηλεκτρονικές διαδικασίες όλο αυτό το διάστημα που μπορούν να εξυπηρετηθούν είτε προς τις πληρωμές είτε προς τις εχωρήσεις κάποιων εγγράφων ή άλλων πιστοποιητικών και δικαιολογητικών από την πλευρά του Δήμου. Μισό λεπτό να πω σε κάτι, αν μου επιτρέπετε, πάνω σε αυτό. Εμείς προχωράμε γρήγορα τις ψηφιακές υπηρεσίες του Δήμου και ταυτόχρονα σε λίγες μέρες θα είναι διαθέσιμο ως ένας εναλλακτικός τρόπος πληρωμής των λογαριασμών της ΔΕΙΑΜ, δηλαδή του νερού, με το e-bill. Αυτό σε λίγες μέρες θα είναι σε ισχύ. Θα μπορεί πολύ εύκολα κάποιος πολίτης από το σπίτι του, μόνο με τον αριθμό της κάρτας που χρησιμοποιεί, για να μπορέσει να αποπληρώσει το λογαριασμό της ΔΕΙΑΜ, το λογαριασμό του νερού στο Δήμο. Ένα θέμα λίγο πριν κλείσουμε, που θέλω να το θίξω. Τι γίνεται με τα ανοιχτά εμπορικά κέντρα? Ακούσαμε χθες να καταγράφεται μια αγωνία και από τον κύριο Χαρίτση ότι υπάρχει μια καθυστέρηση. Γενικά με τα έργα, τι γίνεται, είναι το ερώτημα. Αλλά ας εστιάσουμε στα ανοιχτά εμπορικά κέντρα. Τα έργα προχωρούν κανονικά. Mm-hmm. Εμείς και υπογράφουμε συμβάσεις και υποβάλλουμε προτάσεις. Προχθές καταθέσαμε στο Πράσινο Ταμείο πρόταση για ανάπλαση, για ανακαίνιση και δημιουργία νέας παιδικής χαράς στο κέντρο της Μεσίνης, γιατί έχει πολύ μεγάλο πρόβλημα και είναι από πέρσι τον Ιούνιο κλειστή. Επίσης, σε λίγες μέρες καταθέτουμε πρόταση για ένα έργο ίδρυυσης στο ΠΕΠ Πελοποννήσου, αντικατάσταση εσωτερικού δικτύου μέσα στην πόλη της Μεσίνης. Επομένως, τα έργα προχωρούν κανονικά, οι προσκλήσεις είναι ανοιχτές, υποβάλλουμε φακέλους, ταυτόχρονα υπογράφουμε και συμβάσεις. Δεν υπάρχει κάποια καθυστέρηση στα έργα. Στο συγκεκριμένο που λέτε, εμείς έχουμε προχωρήσει και μάλιστα πριν λίγες μέρες είχα τηλεφωνική επικοινωνία με την ειδική γραμματέα του ΕΣΠΑ, την κυρία Δανδόλου, όπου της είπα ότι για το ανοιχτό κέντρο εμπορίου εμείς έχουμε κάνει μια διαβούλευση και σε λίγες μέρες θα τροποποιήσουμε το τεχνικό δελτίο, γιατί καθίσταται αναγκαιότητα να αλλάξουμε κάποια σημεία. Παραδείγματος χάρη, η παιδική χαρά, την οποία υποβάλαμε πρόταση στο Πράσινο Ταμείο, είχε ενταχθεί στο έργο αυτό. Επομένως, πρέπει να αποδεσμεύσουμε το έργο, από το έργο αυτό την παιδική χαρά και να το αξιοποιήσουμε κάπου αλλού εντός του σχεδίου που είχε υποβληθεί. Και αυτό έγινε γιατί θα γίνει πιο γρήγορα το έργο της ανάπλασης παιδικής χαράς μέσω της άλλης πηγής χρηματοδότησης. Επομένως, ετοιμάζουμε το νέο τεχνικό δελτίο και προχωράμε σε λίγες μέρες τη δημοπράτηση των μελετών. Μετά απομένουν άλλα δύο στάδια για το Δήμο μας, που θα είναι η υλοποίηση των έργων και η προμήθεια αστικού εξοπλισμού. 5 βήματα έχει να κάνει ο Δήμος, είμαστε το τρίτο. Βέβαια, να μην ξεχνάμε ότι στα ανοιχτά κέντρα εμπορίου υπάρχει και συμμετοχή του ιδιωτικού τομέα μέσω του επιμελητηρίου. Mm-hmm. Και εκεί έχουμε συναντηθεί με το επιμελητήριο και τον πρόεδρο. Έχουμε μιλήσει και με τους τεχνικούς μας συμβούλους και με τους υπαλλήλους του Δήμου και έχουμε αναπτύξει ένα κοινό βηματισμό ώστε να μπορέσουμε να υλοποιήσουμε το έργο. Δεν βλέπω να υπάρχει κάποιο πρόβλημα σε ό,τι αφορά το Δήμο μας στην υλοποίηση αυτού του έργου. Προχωράμε κανονικά. Κύριε Δημάρχη, να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ. Και εγώ ευχαριστώ. Να είστε καλά.